Ξεκάθαρη θέση της Ελλάδας ότι είναι έτοιμη ανά πάσα στιγμή να υπερασπιστεί τα κυριαρχικά της δικαιώματα, επανέλαβε στο μήνυμά του προς την Τουρκία με αφορμή την 106η επέτειο από την ένωση της Κρήτης με την Ελλάδα, ο πρόεδρος της Δημοκρατίας Προκόπης Παυλόπουλος. Η Κρήτη, γη της ελευθερίας. Η Κρήτη, η οποία ουδέποτε συμβάστηκε με κατακτήσεις και κατακτητές, δείχνει ότι για μας τους Έλληνες η ελευθερία είναι αρχή και αξία βιωματική, με την έννοια ότι μόνο ελεύθεροι μπορούμε να ζήσουμε και να χαράξουμε το μέλλον που μας αναλογεί. Και αυτή την ελευθερία θα την υπερασπιστούμε έναντι ουδήποτε θα διανοείται να την επιβουλευθεί. Θα την υπερασπιστούμε υπό όρους αραγούς ενότητας, πάνω στη βάση του διεθνούς δικαίου, δίχως ίχνος υποχώρησης. Το μήνυμα αυτό απευθύνεται κυρίως προς τη γείτονα Τουρκία. Απέναντι στις συνεχιζόμενες προκλήσεις της Τουρκίας που κορυφώθηκαν με την υπογραφή του συμφώνου με τη Λιβύη, ο πρόεδρος της Ελληνικής Δημοκρατίας, σε μια μέρα με πολλούς συμβολισμούς για την Κρήτη, επανέλαβε τη θέση του ότι η Ελλάδα εγγυάται τη διεθνή νομιμότητα. Επιθυμούμε φιλία και καλή γειτονία με την Τουρκία. Όμως τούτο προϋποθέτει τον εκ μέρους της πλήρη και ειλικρινή σεβασμό του συνόλου του διεθνούς δικαίου. Όσο η Τουρκία παραβιάζει το διεθνές δίκαιο, τόσο περισσότερο θα αντιλαμβάνεται ότι εμείς οι Έλληνες έχουμε και τη δύναμη και τη βούληση να φέρουμε σε πέρας την αποστολή μας ως εγγυητών της διεθνούς και της ευρωπαϊκής νομιμότητας. Απέναντι στις ψευδεστήσεις του δικαίου του ισχυρού, θα εντάσσουμε πάντοτε, με φρόνηση και αποτελεσματικότητα, την ισχύ του δικαίου. Ο πρόεδρος της Δημοκρατίας έφτασε στη Μητρόπολη των Χανίων στις 11 το πρωί και αφού παρακολούθησε την επίσημη δοξολογία, συμμετείχε στην πομπή για τη μεταφορά της ελληνικής σημαίας στο Φρούριο Φυρκά. Για πρώτη φορά της πομπής ηγούνταν εύζωνες της Προεδρικής Φρουράς. Η αεροπορική επίδειξη ντέμο με μαχητικό F-16 από τον χειριστή της ομάδας ΖΕΒΣ, Μήναγο Γιώργο Παπαδάκη, εντυπωσίασε και συγκίνησε το πλήθος. Fighting Falcon. Κύριε Πισμιναγέ, από εδώ την Κρήτη, τη γη της ελευθερίας, θέλω να σας διαβεβαιώσω ότι ο λαός μας, το έθνος μας και όλες οι δημοκρατικές πολιτικές δυνάμεις του τόπου αναγνωρίζουν ότι με τους αδιάλειπτους αγώνες σας αναδεικνύεστε ανά πάσα στιγμή άξιοι της πατρίδας. Η υπέρμαχος στρατηγός να σας συνοδεύει στις πτήσεις σας και να χαλιβδώνει το φρόνημά σας. Χρόνια πολλά. Ήταν η τελευταία πτήση του Μηναγού Γιώργου Παπαδάκη ως μέλους της ομάδας ΖΕΒΣ της 115 πτέρυγας μάχης. Ακολουθεί το negative past. Η επίσημη έπαρση της ελληνικής σημαίας πραγματοποιήθηκε από τον πρώτο πολίτη της χώρας, συμβολίζοντας την ιστορική μέρα της 1ης Δεκεμβρίου του 1913, όταν η Κρήτη ενσωματώθηκε επίσημα στο ελληνικό κράτος. Εδώ, εκείνη την ημέρα, επισφραγίστηκε με τον πλέον επίσημο και πανηγυρικό τρόπο η δικαίωση των αιματοβαμμένων αγώνων και των ανυπολόγιστων θυσιών όλων εκείνων που διεκδικούσαν με πάθος και αυταπάρνηση την ελευθερία. Το μεσημέρι, ο πρόεδρος της Δημοκρατίας, Προκόπης Παυλόπουλος, πραγματοποίησε σύντομες επισκέψεις στο Ναυτικό Μουσείο Κρήτης και στο Δημαρχείο της πόλης. Πριν αναχωρήσει, παρακάθισε σε γεύμα που παρέθεσαν προς τιμήν του ο Δήμος, η Περιφέρεια και το Εθνικό Ίδρυμα Ελευθέριος Βενιζέλος.